η ακαδημαϊκή ορθοδοξία επιβλήθηκε με αυστηρότητα. Οι φοιτητές έπρεπε να εξεταστούν στο βιβλίο του Στάλιν «Σύντομη ιστορία του Κομμουνιστικού Κόμματος». Ο νέος εχθρός ήταν ο κοσμοπολιτισμός, μια μολυσματική ασθένεια με παρακμασμένες, αστικές, δυτικές ιδέες. Αυτή η εκστρατεία έφτασε στο αποκορύφωμά της το 1948. Εμφανίστηκε ένας τσαρλατάνος που υποσχέθηκε στο σύντροφο Στάλιν ένα θαύμα. Πλούσιες οδιές που θα έδιναν μια για πάντα τέλος στην έλλειψη τροφίμων που μάστιζε τη σοβιετική οικονομία. Ο βιολόγος Τροφίμ Λισένκο αρνήθηκε την ύπαρξη των γονιδίων και απέρριψε τις δυτικές θεωρίες περί κληρονομικότητας. Με πάτρονά του τον Στάλιν, ο Λισένκο κατάφερε τέτοιο χτύπημα στη σοβιετική γεωργία και την επιστήμη, από το οποίο δεν συνήλθαν ποτέ πλήρως. All great invention in the world should be done by Russians. For example, radio was invented by Russian Popov, not by Marconi, as anybody in the world knew. Aircraft was invented by Mazhaysky, but not Brother Wright, as anybody knew. Scientists couldn't refer in their dissertations, in their books on foreign scientists, on foreign researchers, because it was cosmopolitism. They should refer only to Russian scientists. It was absolutely crazy situation in culture and in science.